Αν ο χειμώνας σε βρίσκει με παγωμένα δάχτυλα και φουσκωμένους λογαριασμούς, αυτό το βίντεο είναι για σένα. Θα σου δείξω πώς να μείνεις ζεστός ή ζεστή χωρίς να ανάψεις θέρμανση, με 8 δοκιμασμένα κόλπα που δουλεύουν. Είναι οικονομικά, οικολογικά και πάνω απ' όλα άνετα. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Μέα Κόλπα και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Πρώτο κόλπο. Μόνο σε πόρτες και παράθυρα. Οι πόρτες και τα παράθυρα είναι η νούμερο 1 πηγή απώλειας θερμότητας. Μέχρι και 15% της ζέστης φεύγει από εκεί, σύμφωνα με επίσημες μελέτες. Τι μπορείς να κάνεις? Τοποθέτησε αυτοκόλλητα μονοτικά, αφρόδι υλικά ή διαφανείς μεμβράνες. Χρησιμοποίησε χοντρές κουρτίνες. Λειτουργούν σαν θερμική ασπίδα. Ακόμα και ένα απλό μονοτικό ρολό στην πόρτα μπορεί να κάνει τη διαφορά. Δεύτερο κόλπο. Εκμεταλλεύσου τον ήλιο. Ο ήλιος είναι δωρεάν θέρμανση και συχνά τον ξεχνάμε. Άνοιξε κουρτίνες και παντζούρια το πρωί για να μπει φως και ζέστη. Το βράδυ κλείσε τα πάντα για να κρατήσεις τη θερμότητα. Αυτό δημιουργεί ένα φυσικό φαινόμενο θερμοκηπίου που ζεσταίνει το σπίτι χωρίς κόστος. Τρίτο κόλπο. Καταπολέμησε την υγρασία. Ο υγρός αέρας κάνει το σπίτι να φαίνεται πιο κρύο από όσο είναι. Αέρισε για 5 με 10 λεπτά την ημέρα, ακόμα και αν έξω κάνει κρύο. Χρησιμοποίησε υγρόμετρο, ιδανική υγρασία είναι 45% με 60%. Απόφυγε να στεγνώνεις ρούχα στο σαλόνι, γιατί ψύχουν τον χώρο. Τέταρτο κόλπο, ντύσου έξυπνα, τεχνική κρεμμύδι. Ζεσταίνουμε το σώμα, όχι το σπίτι. Φόρα πολλές λεπτές στρώσεις, t-shirt, θερμικό φανελάκι, fleece ή μάλινο pullover. Οι μάλινες κάλτσες και ένα σκουφάκι εσωτερικού χώρου κάνουν θαύματα. Χάνουμε 20% της θερμότητας από το κεφάλι. Πέμπτο κόλπο, φάε ζεστά και πικάντικα. Η διατροφή βοηθά να ζεσταθείς από μέσα. Προτίμησε σούπες, μαγειρευτά, φακές και μπαχαρικά όπως πιπερόριζα, πιπέρι, κανέλα. Αυτά ενεργοποιούν την κυκλοφορία και ενισχύουν τη θερμοκρασία του σώματος. Ροφήματα με γαρίφαλο ή κουρκουμά είναι ιδανικά για ζέστη και ανοσία. Έκτο κόλπο. Ζεστασιά τη νύχτα. Το βράδυ πέφτει η θερμοκρασία απότομα. Διάλεξε χειμερινό πάπλωμα με βάρος πάνω από 450 γραμμάρια ανά τετραγωνικό μέτρο. Το φυσικό πούπουλο είναι ελαφρύ, αλλά κρατάει θερμότητα. Και φυσικά η θερμοφόρα πριν τον ύπνο είναι ανίκητη. Έβδομο κόλπο, κινήσου λίγο κάθε ώρα. Η κίνηση ενεργοποιεί τη θερμορύθμιση και την κυκλοφορία. Δεν χρειάζεται γυμναστική, απλά σήκω, τεντώσου, κούνησε λίγο τα πόδια. Το σώμα ζεσταίνεται όταν κινείται, ακόμα και αν είναι για 2 λεπτά. Μερικά λεπτά κάθε ώρα αρκούν για να κρατήσεις το σώμα σου ζεστό, ακόμα και όταν κάθεσαι. 8ο κόλπο. Δημιούργησε ατμόσφαιρα ζεστασιάς. Το κρύο δεν είναι μόνο σωματικό, είναι και ψυχολογικό. Φτιάξε μια ζεστή και ήρεμη ατμόσφαιρα. Άναψε αρωματικά κεριά, βάλε απαλή μουσική, τύλιξε τον εαυτό σου με κουβέρτα και όταν νιώθεις καλά, δεν νιώθεις τόσο το κρύο. Τελειώνοντας, αν θέλεις κι άλλα έξυπνα κόλπα για να μην κρυώνεις, δες και το άλλο βίντεο που υπάρχει στο κανάλι μας με 11 πρακτικές λύσεις για το κρύο, από χιονίστρες και παγωμένα ρούχα, μέχρι σωλήνες και σκασμένα χείλη. Θα το βρεις κάτω στην περιγραφή.